Και γεια σας παιδιά, σήμερα είμαι εγώ. Όσοι δεν με θυμάστε, την άλλη φορά βγάλαμε βίντεο με τον Γιώργο. Και σήμερα θα σας δείξουμε το σπίτι των ποιον, των hacker. Ωραία, περιμένετε να πάμε. Όσοι δεν θυμάστε τον Γιώργο, είναι ο φίλος μου που είχε τα κλειδωμένα αμάξια. Λοιπόν, είμαστε στο σπίτι, κάτω. Εδώ είναι αυτό το σπίτι. Όπα, παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να το σπίτι. Και μετά όταν κατεβαίνεις, σας το είχαμε δείξει. Είναι έτσι. Εδώ έχει τις λειτουργίες, όμως έχει κι άλλο ένα. Όπα, συγγνώμη. Έρχεστε εδώ, παίρνετε φακό στο μπεκ. Παίρνετε μαξιλάρι και φακό. Παίρνετε το φακό, έρχεστε εδώ μέσα. Πηγαίνετε από εδώ, έτσι, από εδώ και ωραία. Εδώ, λοιπόν. Εδώ βάζετε ένα μαξιλάρι έτσι. Και εδώ έχει κάτι. Πηδάτε και έχει κάτι. Κοιτάξτε. Όπα. Sorry, παιδιά. Απλώς λίγο μου κολλάει. Όπα. Μπες ρε Παναγία μου. Ωραία παιδιά, μπήκαμε. Και τώρα πηγαίνετε από εδώ. Και κοιτάξτε, μπαμπαράμ! Το γραμματοκιβώτιο. Και μετά φεύγετε. Και μετά έρχεστε εδώ ξανά. Βάζετε ένα μαξιλάρι έτσι. Όπα, πού είναι καλά. Εδώ. Ξαναπηδάτε. Ωραία. Τι γίνεται παιδιά. Δεν μπαίνει. Όπα. Εντάξει. Τέλος πάντων, ερχόμαστε από εδώ. Κάτστε. Έχει κι άλλο μυστικό. Έρχεστε εδώ. Πηδάτε από εδώ. Και έχει. Κάτσε να κλειδώσω και το αμάξι. Και μετά ένα άλλο μυστικό. Άλλο. Πηγαίνετε κάτω όπως σας δείξαμε στο μέρος. Το πατάς αυτό. Και κοιτάξτε, μπαμπαράμ. Και δεν μπορείς να χακάρεις. Ωραία, και ένα τελευταίο μυστικό και σας κλείνουμε. Εδώ έχει κάτι. Τι είναι αυτό το κάτι? Αναβαίνεις από εδώ. Και κοιτάξτε, είμαστε πάνω από το γκαράζ. Και λοιπόν, τώρα
Λοιπόν, και τώρα εγώ πρέπει να σας αποχαιρετήσω και τα λέμε σε άλλο βίντεο.